Νιώθω ότι δεν μου φτάνουν 24 ώρες. 4 φορές εγώ. Hey you, hey me. It is you, don't me. It is you, don't me. It is you, don't me. Είναι 8 και 20, έχουμε σηκωθεί από τις 7.30 σχεδόν, γιατί είχαμε τάξει από την προηγούμενη μέρα στη Βασιλική λόγω έτσι δουλειών και τέτοια. Τρέχαμε και δεν είχαμε καταφέρει να βγούμε έξω έτσι όσο έπρεπε. Είχαμε τάξει να σηκωθούμε νωρίς έτσι ώστε να πάμε τέλος πάντων μια βολή τουλάχιστον χαλαρά οικογενειακά και να κάνουμε διάφορα πραγματάκια. Γι' αυτό έχουμε σηκωθεί από τις 7.30 ώρα. Για να κάνουμε φασολάδα. Γενικά, παιδί μου, θέλαμε να ετοιμάσουμε το φαγητό πριν φύγουμε έτσι ώστε να μην έχουμε τρεχάματα στον γυρισμό. Να λέμε, όχι, πρέπει να ετοιμάσουμε και το φαγητό και το ένα και το άλλο. Γενικά έχουν φάσει κάτι τέτοια, γιατί ξέρω εγώ, ξυπνάμε με την τζιμπλά στο μάτι και το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι ο ένας με τα καρότα και τα κρεμμύδια, τα ξεπλίζει, τα κόβει. Ο άλλος με φέρνει τη χύτρα, την προετοιμάζει, το ένα το άλλο με τα φασόλια. Είναι πραγματικά να ζήσω από μια γωνία και να γελάς, αλλά ναι, όλο οκ. Λοιπόν, επιστρέψαμε και εμείς σιγά σιγά σπίτι. Ωραίο focus κάμερα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πολύ όμορφη συνεργασία σου. Είναι επιτέλους η ώρα, παιδιά, που θα φάμε το μεσημεριανό. Ευτυχώς το έχουμε έτοιμο από το πρωί, οπότε απλά θέλει έτσι μια βράση τελευταία να πάρει. Εν τω μεταξύ, φορούσα λευκά και έβγαλα την μπλούζα μου για να μην κοκκινήσει, παιδιά. Γιατί δεν φημίζομαι πολύ να τη βγάζω καθαρή σε φαγητά και πιάνω όλη την ώρα με κορυδεύουν. Ήρθαν πάρει σαλιά. Δώστε μου Βασιλική. Ναι. Το σκέφτηκες όμως. Έχουμε έρθει στα σκυλάκια. Τρέλα! Κάτι δικά μας σκυλάκια τέλος πάντων που έχουμε εδώ. Μην κλείνει. Έχει τρελάρει τη Βασιλική ένα σκυλάκι. Έχει κλείσει όλες τις πόρτες. Να μην περνάει τίποτα. Τρελέγκο! Ναι. Τα σκυλάκια τα είδες? Θες και τα δύο χέρια? Τρελέγκο! Είναι παιδάκι. Χάι και από μένα. Δεν θυμάμαι αν σας μίλησα καν σήμερα. Εννοώ έτσι στην κάμερα face to face. Γιατί γενικά μιλήσαμε πριν που πήγαμε στα σκυλάκια βασικά και στα γατάκια. Αλλά γενικά έτσι face to face δεν σας μίλησα. Τι κάνετε? Έχω πελαγώσει σήμερα, δεν ξέρω. Είναι η φάση του κύκλου μου, έτσι είναι η φάση γενικά. Ξέρω, νιώθω σήμερα μια εξάντληση. Δηλαδή σε φάση πτώμα νιώθω. Κοινός. Δούμε τώρα και κάνω βραδινό. Κάνουμε κάτι τοστάκια που λέγουνε κλαμπ σάντουιτς, χωρίς πατάτες, χωρίς τίποτα, μόνο το τόστ. Λίγο έντομ και μαγιονέζα ντομάτα, που και αυτό πρέπει να το κόψω. Και φυσικά στο ενδιάμεσο, στο παράλληλο βασικά με τα ψωμάκια, θα τα κάνω εκείνα, φτιάχνω και τον καναπέ. Και σήμερα ένιωθα μία εξάντληση. Δεν γίνεται άλλο τα κορίτσια. Με το που βγάζουν ένα παιχνίδι, εγώ να τα μαζεύω από πίσω, δεν ξέρω. Νιώθω ότι τα παιχνίδια τους μαζεύτηκαν και γίνανε πάρα πολλά. Και δεν ξέρω. Σήμερα ένιωσα τόσο πολύ ότι φτάνει πια με αυτά τα παιχνίδια, φτάνει πραγματικά. Η κατάσταση είναι έτσι, τα έβαλα έτσι γιατί έχουν ξεφύγει νομίζω. Και θέλω να τα βάλω, σκέφτομαι τώρα πού να τα βάλω. Τα βάλω σε μια κούτα, να τα συμμαζέψω. Γιατί προφανώς και δεν παίζουν με όλα αυτά. Προφανώς και δεν τα χρειάζονται όλα αυτά τώρα σε αυτή τη φάση. Δεν ξέρω πώς μαζευτήκαν, συνήθως θα κάνω rotation. Αλλά είναι η φάση που μου ξέφυγαν. Το rotation δεν έγινε rotation, είδανε κάτι ας πούμε που το είχα έτσι οργανωμένο για να κάνω το rotation. Το βγάλανε ή με τον μπαμπάτσου και μαζί μου και δεν μαζέψαμε κάτι άλλο και έγινε αυτό. Τσεκ και καναπές. Οπότε καταλήξαμε να έχουν 300 παιχνίδια και να μην παίζουν με τίποτα στην ουσία από όλα αυτά. Δηλαδή για παράδειγμα τώρα αυτό το καρότσι το πήραμε από τη γιαγιά που το είχαμε στη γιαγιά. Για την μπουμπούκα. Γιατί η Βασιλική πήρε ένα καινούριο διαφορετικό, το έχει μαζί της έξω στη βόλτα. Εννοώ ότι είναι για έξω, δεν είναι για το σπίτι. Και ήθελε και η μπουμπούκα ένα γιατί της άρεσε πάρα πολύ, οπότε το φέραμε αυτό από τη γιαγιά εδώ πέρα στο σπίτι. Επίσης φέραμε δύο μωράκια, ένα νενούκο. Πήραμε και ένα καινούριο. Αυτά εδώ όλα. Δεν διώχνω, δεν μπορώ. Και θέλω να τα βάλω τώρα κάπως έτσι οργανωμένα, να είναι όλα μαζί, γιατί προφανώς και δεν παίζουν με όλα αυτά. Να το οργανώσω, να το βάλω στο ντουλαπάκι. Έχουν βγάλει και όλο το ντουλάπι εδώ πέρα που τα είχα ξεχωρίσει και τα έχω οργανώσει. Γενικά έγινε ένας πανικός, ένα χάος.
επικρατεί και θέλω λίγο να είναι οργανωμένα, γιατί με καθυστερεί και στο να οργανώνω μετά το σπίτι και το δωμάτιο, το σαλόνι, και είναι ένας χώρος, παιδί μου, εντάξει, που ηρεμείς εδώ πέρα, λες ok, θα ηρεμήσει το σαλόνι μου ένα βράδυ. Εγώ όμως δεν ηρεμώ, συγχύζομαι πιο πολύ. Και τα σχαλιάτικα ακόμα εδώ. Τι άλλο θα βρούμε εδώ μέσα? Σουβέρ, όλα τα καλά πράγματα. Η ενέργειά μου λέει να τα κλείσω το καπάκι και να τα παρατήσω. Αλλά πρέπει να τα κάνω. Κάποιος πρέπει να τα κάνει αυτά, δεν γίνεται. Οπότε θα αφήσω κούκλες, αν και δεν παίζουν με όλα αυτά. Θα αφήσω κάποια βασικά εδώ έτσι παιχνιδάκια. Για να κλείσει όμως το καπάκι. Λάθη, να μην φαίνεται έτσι κατάστατο. Τα τουβλάκια. Θα δούμε τι θα κάνουμε. Εδώ έχουμε σπιτάκια, αλογάκια και διάφορα έτσι μικρά. Κάτι πρέπει να κρατήσω όμως, έτσι. Κάτι πρέπει να κρατήσω. Αυτό σίγουρα πάντως θα φύγει. Γιατί δεν παίζουν με αυτό, ούτε μπαταρίες έχει καλά, τελειώνουν. Τι κάνει το κορίτσι? Οργανώνω το σπίτι, γιατί δεν μπορώ άλλο. Έχω τόσο πολλά πράγματα να κάνω. Αυτό που με βοηθάει είναι πάντα να οργανώσω το σπίτι, το χώρο που θα κάτσω, ρε παιδί μου, να δω την τηλεόρασή μου και ξέρεις, θα είναι καθαρά όλα γύρω. Δεν θα επικρατεί αυτό το χάος, παιχνίδια από εδώ, παιχνίδια από εκεί. Και όλα αυτά θα είναι λίγο πιο minimal το τοπίο, να το πω. Το τοπό minimal. Όσο και αν μπορεί να γίνει αυτό με παιδιά, δεν τα χρειάζονται όλα αυτά. Οπότε δεν υπάρχει λόγος να υπάρχουν όλα αυτά. Θα βάλουμε και μια μπαλίτσα και that's it. Κοίτα τώρα τι ωραίο που έχει γίνει. Ωραίο. Απλό. Minimal. Δηλαδή μόνο το λογάκι θα μπει εδώ που είμαι εγώ. Και θα διπλώσω και το καρότσι. Φυσικά. Γιατί και αυτό το παίζουν πολύ. Διπλώσουμε λίγο να μην πιάνει χώρο. Κάπως έτσι. Το τραπέζι να δω πόσο καιρό θα είναι εκεί κάτω τώρα. Εγώ τα ξεχώρισα, αλλά θα δείξει. Ότι πρέπει να του βγάλουμε την μπαταρία του τραπεζιού για να μην το αποθηκεύσουμε έτσι, γιατί δεν πολύ παίζουν τώρα. Τι κάνεις, έχεις καρότσι? Ω, και τι ωραία βόλτα που το πας. Ναι. Έλα. Όπα. Η Βασιλική εδώ πέρα κάνει άλλο λογάκι. Είναι η επόμενη μέρα, όπως καταλάβατε. Χθες ήμασταν λίγο πτώματα. Βασικά δεν κοιμηθήκαμε καθόλου καλά. Είναι η στιγμή που θα παραπονηθώ. Τις λίγες φορές που θα με ακούσει, δεν παραπονιέμαι για αυτό το θέμα. Αλλά αυτή τη στιγμή νιώθω ότι δεν μου φτάνουν 24 ώρες. Πραγματικά. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Σήμερα ο καιρός είναι κιόλας έτοιμος να βρέξει. Οπότε έλεγα να βγω με τα κορίτσια μια βόλτα. Αλλά δεν ξέρω εν τέλει αν θα βγούμε βόλτα και πώς θα το κάνουμε. Γιατί είναι έτοιμος να βρέξει. Δηλαδή, άμα δεις τη μαυρίλα, δεν φαίνεται τώρα, αλλά έχει σκοτεινιάσει το πάνω του μήνυμα, ξέρεις, εκεί πίσω. Και φοβάμαι λίγο να σου πω την αλήθεια να βγούμε, γιατί φοβάμαι μην γίνουμε μουσκευα σε περίπτωση βροχής. Έλεγε βροχές και γι' αυτό το λόγο, παιδιά, δεν έχω βγάλει ακόμη τα χαλιά. Θα μπει ο μήνας Ιούνης και θα είμαι το χειμωνιάτικο το χαλί. Δεν τα έχω βγάλει ακόμη. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Πρώτη φορά τα αφήνω τόσο πολύ, δεν ξέρω. Θέλω να βάλω ένα άλλο χαλί, αλλά μάλλον με το θέλω θα μείνω. Δεν το βλέπω. Πήγαμε το πρωί στη λαϊκή αγορά. Ψωνίσαμε διάφορα πράγματα. Πήραμε και το πρώτο καρπούζι, και ξέρω ότι δεν είναι εποχής, αλλά ήταν τέλειο, ήταν ήδη κομμένο. Οπότε το βλέπαμε ότι ήταν έτσι. Και το ψυγείο μας γέμισε με πράγματα, με λαχανικά. Πήραμε και τα τελευταία μπρόκολα από έναν παραγωγό που είχε. Και είναι κάπως έτσι. Χαμός, παιδιά, χαμός. Πρέπει να κάτσω να τα ετοιμάσω τώρα όλα αυτά. Τι μπρόκολα, τι. Δεν κλείνει το ψυγείο. Νομίζω ότι η πόρτα μένει μόνιμα ανοιχτά. Δεν ξέρω αν είναι καλό αυτό σημάδι. Σήμερα σκεφτόμουν να κάνω και ριζάκι τα κορίτσια να φάνε με λαχανικά. Να βάλω και λίγο μπρόκολο μέσα. Να βάλω έτσι γλυκοπατάτα ψιλοκομμένη, καροτάκι. Και να τρώγανε έτσι κάτι πιο healthy και για το απόγευμα, αφού έχουμε και πολύ χρόνο, θα το ετοιμάσω σε λίγο. Ψιλοβαριόμαστε, η αλήθεια είναι. Γιατί έχουν ξυπνήσει από πάρα πολύ νωρίς το μεσημέρι. Μισή ώρα, μην πω και παραπάνω από το καθιερωμένο. Και τώρα θα μείνουμε και σπίτι, η αναμονή είναι λίγο. Η Ελένη δεν θα έρθει, αγάπη μου, τώρα. Μεταξύ ήταν να έρθει και η Ελένη, θα έρθει πιο μετά. Πότε? Θα έρθει μετά αργά, οπότε δεν ξέρω αν θα προλάβουμε να βγούμε. Επίσης, οι σκέψεις μου που σας έλεγα, ότι δεν παραπονιέμαι, νιστάζω τόσο πολύ, μα τόσο πολύ σήμερα.
Είναι και καιρός έτσι έτοιμος να βρέξει και μουντός που το μόνο που σκέφτομαι είναι να κοιμόμουν. Αλλά είμαστε εδώ με τα κορίτσια. Αλλά και έπρεπε να βγαίναμε μια βόλτα πριν το απογευματινό τους. Δηλαδή να πηγαίναμε μια βόλτα τώρα, 3 ώρα ξέρω εγώ, και να γυρνούσαμε μετά και να φάνε. Τώρα πάει, έγινε. Παιδιά, δεν φτάνουν 24 ώρες να κάνεις το φαγητό, να κάνεις τα πιάτα, τις δουλειές, να τα κάνεις όλα αυτά. Δεν ξέρω, να δουλέψεις. Ωραία, τώρα έβγαλε ήλιο. Και να απασχολήσει τα παιδιά. Οπότε παίρνω δυνάμεις, σηκώνομαι και να χορέψουμε. Με προσέχει και με αγαπά. 4 φορές εγώ. Καλημέρα, καλημέρα, θα σου λέω όλη μέρα. 4 φορές εγώ. Μπράβο! Το κοριτσιό είναι πανέτοιμα. Πάλι εδώ πέρα φράουλα, σμέουρο, γιαούρτι με σμέουρο μέσα από κοινόα και φυστικό βούτυρο μικρή. Το ίδιο ακριβώς και για τη μεγάλη. Λαχανικά, γλυκοπατάτα, καρότο, μπρόκολο, ριζάκι, καρπουζάκι. Έβαλα και στη μικρή καρπούζι, το ξέχασα. Σμέουρο και φράουλα, μπρόκολα και εδώ τα λαχανικά. Ναι. Και κάπως έτσι είναι έτοιμο το βραδινό, λείπει μόνο λίγο το κουτόπουλο, αλλά θα βάλω πρώτα αυτά να φάνε και μετά τα υπόλοιπα. Dinner is ready. Αλλά το μετά είναι το καλύτερο, έτσι. Ευτυχώς ήρθε ξανά η Ελένη για μια ωρίτσα. Και τα μαζεύω. Θέλω λίγο να δεις εδώ που ρύζι τι παίζει. Τέλειο! Λοιπόν, τελείωσα και εγώ τη δουλίτσα. Έκανα ένα γρήγορο μπανάκι και τώρα ετοιμάζουμε βραδινό, μία στα γρήγορα. Το μενού σήμερα έχει βρισκοκομμένο αγκουράκι. Έχουμε ψήσει εδώ πέρα και σνίτσελ κοτόπουλο. Θα κάνουμε έτσι ένα γρήγορο σαντουιτσάκι με τυρί και έτσι ό,τι μπορούμε να βάλουμε μέσα. Εν τω μεταξύ, η Θεανό χρειάστηκε μετά από πάρα πολύ καιρό να κάνει τα μωρά μόνη της μπάνιο. Οπότε ήταν λίγο χάος η κατάσταση από ό,τι μου περιγράψε. Ήταν λίγο περίεργη η φάση γιατί συνηθίζαμε να τα κάνουμε κάθε βράδυ μαζί. Απλά σήμερα δεν βόλεψε και ναι, ήταν λίγο μία εδώ, μία εκεί. Ευτυχώς όμως όλα καλά. Τέλος καλά, όλα καλά δηλαδή. Αφού πήγανε και τα δύο για ύπνο και δεν είναι ξύπνια εδώ αυτή τη στιγμή μαζί μας, είμαστε πολύ καλά νομίζω. Αυτό είναι το σημαντικό. Ναι. Και το βραδινό μας. Αυτό είναι το πιάτο της Ένας. Έχω βάλει όλα τα κούρια και τα δικά μου και τα δικά της εδώ πέρα. Γιατί σε μένα δεν υπήρχε αρκετός χώρος, οπότε τις τα στρίμωξα εδώ.
κάποιες δουλίτσες. Θα σας αφήσω εδώ πέρα τα κλιπ γιατί μαζέψαμε το παλιό καρικλάκι της Μπουμπούκας. Ένα παιχνίδι το οποίο έπρεπε να αφαιρέσουμε τις μπαταρίες και λίγο έτσι να το αποθηκεύσουμε. Κάθε φορά που μαζεύουμε εδώ μεταξύ κάτι, νιώθω λες και πραγματικά κόβεις ένα κομμάτι από πάνω μου, το οποίο δεν θα ξαναγυρίσει ποτέ ξανά πίσω. Είναι τόσο στενάχωρο όσο το σκέφτεσαι. Αλλά ξέρεις ότι όλα αυτά ανήκουν ζωή, είναι μια διαδικασία η οποία πρέπει να γίνει. Και ναι, δεν μπορείς να κάνεις και διαφορετικά. Μερικές φορές απλά λες να μπορείς ο χρόνος να σταματήσει ακριβώς εδώ που είναι τώρα αυτή τη στιγμή. Άλλες φορές ανυπομονείς για το αύριο και κάπως έτσι περνάει ζωή. Ορίστε κυρία, να σας το ρωτήσω. Οπότε αυτό είναι το σημερινό βιντεάκι. Αν σας άρεσε μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe γιατί έρχονται κι άλλα έτσι καθημερινά vlog. Θα τα πούμε δηλαδή σε επόμενα βιντεάκια. Καλό βράδυ από εμάς, γιατί είναι βράδυ. Δεν ξέρω τι ώρα βλέπετε το vlog εσείς. Και θα τα πούμε σίγουρα στο επόμενο. Γεια σας!